Στη δώρα φτιάξαμε ένα λάτε μέτριο. Και γρήγορα παρακαλώ. Βεβαίως. Ορίστε το καφεδάκι σου, παλικάρι μου. Λάτε μέτριο, δεν μου είπες. Δεν θέλω. Θα πάρεις. Θα πάρω. Θα πάρεις. Ευχαριστώ, γεια σας. Όχι, εδώ θα κάτσεις. Έλα, λετάκι. Ήρθε η ώρα να μάθω να χορεύω. Απαγορεύεται. Έλα. Εμένα έχεις βάλει εδώ. Είσαι με τα συγκαλά σου. Με εκτύπωσες. Ήρθε η ώρα να σαρπάξω, Τάσο. Είναι καθαρά, δεν παίρνω εγώ σε βρώμικα αυτοκίνητα. Σε παρακαλώ που θα μας πεις εμάς εδώ πέρα είναι βιολογικός καθαρισμός. Έλα να μπω. Ήξερες ότι έχω δουλειά και με το ζόρι με πήρες. Τι κάνεις αυτή την περίοδο? Αυτή την περίοδο δεν δουλεύω νύχτα γιατί βαρέθηκα με τη νύχτα. Έχω ανοίξει σχολή χορού. Τα τελευταία δύο χρόνια που έχω φύγει από τη τηλεόραση και από όλο αυτό το πράγμα που με στήχιωσε νομίζω. Το μόνο καλό στην υπόθεση είναι ότι επέστρεψα στην τέχνη μου γιατί έχω ιδιότητα. Διότι πολλοί είναι γνωστοί αλλά δεν έχουν ιδιότητα. Τι κάνει! Τι κάνει! Το κινητό στο χέρι, ρε παιδιά. Δηλαδή τώρα βλέπεις. Πώς και δεν είσαι στο Just φέτος. Σταμάτησα να συνεργάζομαι από τότε που έγινε το συμβάν με το μόνο τα θέμα με ένα πριν δύο χρόνια. Γιατί φοβήθηκαν. Δεν ξέρει παπάζο, και το έχει καταλάβει. Σε παρακαλώ που θα μου πει εμένα, δεν ξέρω. Το επόμενο μου όνομα είναι τα ρήφα. Έχει κάποια που θα ήθελε πολύ να συνεργαστεί μαζί τη και δεν έχει συνεργαστεί. Με τη Φουρέιρα. Έχω χορέψει, δεν έχω χορογραφήσει. Με εκτιμάει και την εκτιμώ βαθύτατα εννοείται και πάντα όποτε πάω να βγάλω τραγούδι, όπως και το τωρινό, τη το στέλνω για να μου πει γνώμη. Και τώρα που τη έστειλα το τελευταίο τραγούδι, μου λέει. Ωραίο είναι αυτό. Εσύ είσαι αυτός που έβαλες τις χορεύτριες με άλλα κιλά, άλλο σωματότυπο, ναι. Όλο άλλο. Ναι, όλα αυτά. Και είχα και θέμα από τα μαγαζιά γιατί μου λέγανε θέλουμε κάτι πιο κλασικό που να είναι ψηλές αδύνατες. Οπα, μπάστα φίλε μου. Το παράδειγμα να πάρω λίγο αέρα. Α, πόσο χρονών είσαι? Είμαι 30. Είσαι. Εσύ πόσο είσαι μέρη μου? Άγιε τα χρονάκια. Πόσο είσαι μωρί? Τα νύχια. Εδώ τη γούνα θα πιάσω. Τι είναι αυτό μωρί? Κοίταξε να δεις, μια γούνα πάντα χρειάζεται κόκκινη μέσα στο αυτοκίνητο. Α, Χριστέ μου, δεν συμφωνείς. Παράλληλη αγάπη. Αυτό δεν λέει. Τι έγινε με αυτό το τραγούδι και η φίλη σου η Σάλτη? Η Σάλτη, να ξέρεις, τη λατρεύω, την αγαπώ και περίμενα πώς και πώς να κάνω μια επιτυχία. Άρα και πήγε άλλη, η Ακαμάτρα, η Ανδρομάχα και της πήρε το τραγούδι. Καλά το έκανε βέβαια και το λέει πάρα πολύ ωραία και η Ανδρομάχη. Αλλά τα δικαιώματα αγάπη μου είναι αλλού. Τι είναι αυτό? Το έγραψε ο Μπομπίτο που είχε κάνει το τηλεφώνη. Λοιπόν. Σου το πω για σένα μονάχα ζω. Δεν τα ακούς τώρα σε ηχείο, πήγε το κλαπέτο. Είσαι τρελή. Καθόλου είσαι τρελή. Είμαι. Τώρα όπως σταματήσαμε, κολώνεις να μπεις μέσα και να κάνεις ένα τατουάζ με το όνομά μου. Τατουάζ με το όνομά σου. Τατουάζ με το όνομά μου. Θα το κάνω ρε. Στο λαιμό. Στο λαιμό. Να. Πάμε να το κάνουμε το λαιμό Παναγία από το Χριστέ μου. Όταν λέμε θα κάνουμε challenge, θα κάνουμε challenge. Το αποδέχτηκες. Ναι. Εδώ είμαστε. Να το. Στο κορμί σου έχεις κάνει το όνομά μου τατουάζ. Και μυρίζεις όταν βγαίνεις το άρωμά μου που φοράς. Άντε, αυτό και ένα μισό. Εντάξει. Κάνει το όνομά μου τατουάζ. Να το βλέπω και να σε έχω. Βλέπεις μέρη μου τι έκανα για την πάθη σου. Είσαι πολύ θαραλέος και πολύ μάκας. Μπράβο. Αγκαλιά μου όταν ξυπνάς. Η κρυφοκαψούρα είναι αυτή που σε έχει ο Τάσο Ξιαρχό και δεν το ξέραμε. Τάσο, δεν θα αποκαλύψω κάποια λεπτομέρεια. Τάσο, ξέρεις ότι μένουν για πάντα αυτά. Για πάντα μένουν, το ξέρεις. Πρώτον, με τον Τάσο γνωριζόμαστε καιρό, είμαστε κάνουμε παρέα. Ναι, ενώ έχουμε συνεργαστεί και όλους. Μπορεί να μας αναδέρεις από την. Λοιπόν, πέρασα πάρα πολύ ωραία μαζί του. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολύ παρεξηγημένος, θέλω να σας πω. Έχει. Γιατί είναι ένα παιδί το οποίο λέει τη γνώμη του και τη λέει αφιλτράριστα. Αυτό και πολλές φορές το αφιλτράριστο, ειδικά στις μέρες μας με το political correct, έχει γίνει και λίγο, ξέρεις, δεν μπορούμε να. Πρέπει να κρατηθούμε. Κάντε μετά να εξηγήσω. Κάντε μετά να εξηγήσω. Το λέω και για το παρελθόν, για διάφορα πράγματα που του έχουν συμβεί. Ερώτηση στη Μέρη, παρακαλώ. Εδώ είμαι. Βγάλατε άκρη τι γίνεται με τι πιστεύει για την Ανδρομάχη και τι πιστεύει για τη Χριστίνα. Γιατί εγώ μπερδεύτηκα. Λοιπόν, βγάλαμε άκρη. Επειδή μιλήσαμε αρκετή ώρα για αυτό το θέμα, θέλω να σου πω ότι είπε ότι όντως, εφόσον τα πνευματικά δικαιώματα τα έχει Σάλτη, ανήκει το τραγούδι στη Σάλτη, δεν μπορεί κανένας να πει κάτι γι' αυτό. Όμως από την άλλη, ναι, μεν, ωραία το είπε και η Ανδρομάχη, ωραία η φωνή της, ναι, ωραία το ερμήνευσε. Όλοι το ίδιο λέμε. Ωστόσο, κατέληξε και ο ίδιος ότι τα δικαιώματα είναι στη Σάλτη. Πώς θα το κάνουμε. Και εμένα θα μου άρεσε να κάνω διάφορα πράγματα. Αν δεν είμαι κατοχυρωμένη νομικά, μπορώ να τα κάνω. Όχι, βέβαια. Όχι, σε χαρτά μου το σκεφτόμαστε. Έχουμε, είπαμε μετά, έχουμε το. Το μυστήριο πίσω από το Μέρη τώρα θα μας το αποσαφηνείς, γιατί δεν μπορεί να πιστέψω ότι είναι πραγματικό τατού με το όνομά σου. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος. Είναι το τραγικότερο λάθος που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος. Να τα πούμε κι αυτά. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να κάνει τατουάζ το όνομά μου, γιατί.
Όχι το, το όνομα κανενό. Τι λες, τι που ξέρεις. Για είναι λάθος να κάνουμε ονόματα σε τατού ανθρώπων που έχουν δει πέρα από οικογένεια. Έλα, γιατί έρχονται και φεύγουν οι άνθρωποι. Δεν υπάρχει λάθος και σωστό. Μπορεί να θες την ανάμνηση. Εγώ να ξέρω. Να, εγώ ξέρω. Μην το πεις. Θα το πω. Εγώ μένω για πάντα, Σταύρο. Να το. Αυτό ήτανε. Η Μέρη ανεξίτηλη. Και εγώ να πω ότι μπορεί να κάνει και το τσίτσο στο μέλλον. Να κάνει και την κατούλα τη. Ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Noir Tattoo Piercing στο Γαλάτσι που μα φιλοξένησε και όχι μόνο μα φιλοξένησε. Υποδέχτηκε και καλοδέχτηκε την τρέλα μας όλη αυτή και έκανε το τατουάζ στον υπέροχο λαιμό του Τάσου του Ξιαρχώ. Να τα, τα πολλές γυναίκες μπορεί να λέγονται. Ότι μπορεί να δυσκολευτείς στη στήλη σου αυτή για τις επόμενες αρπαγές, γιατί θα λέει τι θα μας ζητήσει, τι θα μας βάλει να κάνουμε. Τώρα την έχουν πάρει από φόβο. Την έχουν πάρει από φόβο όλοι. Ωστόσο να πω και εγώ. Την άλλη εβδομάδα τι έρχεται. Τι. Όλη πλάτη. Έκπληξη.